Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί συνάδελφοι, καλώς ηρίσατε. Βρισκόμεθα ήδη στο 8ο μάθημα, εργαστήριο μάθημα του Κώδικος της Ελληνικής Γλώσσης, του αποκαλουμένου με το προσφυές όνομα Έλλην Λόγος, ώστε να υπονοήσουμε αυτήν την θεία δύναμη του ουρανίου διδασκάλου, ο οποίος για όλους μας είναι ο λόγος, ο κατεξοχήν κοινός λόγος και θείος λόγος, και αξιώνει εμάς έναν έκαστον, καθέκαστον, ώστε να είμεθα ένας λόγος ο οποίος μέσω της λογικής να προσεγγίζει και αυτές τις έννοιες των γραμμάτων, των συλλαβών, των λέξεων, γενικότερα των ονομάτων, και να διερμηνεύουμε κατά δύναμη ανθρώπου τα κείμενα των αρχαίων Ελλήνων προγόνων μας, ώστε να λάβουμε από αυτά τα παραβολικά νοήματα. Είναι σπουδαίο να αναφέρω ότι ο Χριστός, καθώς η προφητεία είχε προαναγγείλει, όταν ήρχισε η μαρτυρία του, η διδασκαλία του, υπενθύμησε στους ακούοντας την προφητεία και εν παραβολές ερεύξομαι. Σήμερα όμως είναι η εποχή κατά την οποία δεν υποχρεούμεθα να ομιλήσουμε εν παραβολές, αλλά να αναλύσουμε τας παραβολάς, να αναλύσουμε τας αλληγορίας, να ανοίξουμε τα βιβλία και να συλλάβουμε το εσωτερικό νόημα αυτών. Είτε είναι υπομορφήν μύθων, είτε υπομορφήν άθλων όπως είναι οι άθλοι του Ηρακλέους, είτε είναι υπομορφήν άλλων υπονοήσεων ενιγματωδών. Η κυρία Σταγιάννου έχει σήμερα επιλέξει έναν θαυμάσιο άθλο του Ηρακλέους, ο οποίος θα μας προσφέρει δυνατές συγκινήσεις. Αγαπητοί συμμαθητέ, καλώς ορίσατε. Εσείως φτάσαμε στο μάθημα 8. Δεν λέω 8, λέω 8, διότι το 8 μας αποκαλύπτει των χώρων των ορισμένων κάτω. Δηλαδή, το 8 μας μιλάει για αυτόν τον χώρο στον οποίο εμείς βρισκόμαστε. Θα έλεγα ότι σήμερα έχουμε προγραμματίσει ένα ταξίδι συναρπαστικό, ας το πούμε. Αλλά θα τρομάξετε. Μην τρομάξετε, το ταξίδι είναι στον Άδη. Όμως, εμείς θα πούμε τι είναι ο Άδης για να συνειδητοποιήσουμε όσα ενδεχομένως μέχρι σήμερα δεν έχουμε συνειδητοποιήσει. Μας διευκολύνει πάρα πολύ αυτή η παράσταση, την οποία πρέπει να την εγγράψουμε στο νου μας, διότι με έναν πάρα πολύ απλό και εύκολο τρόπο έχουμε την εικόνα της ροής των ενεργειών, οι οποίες όταν περάσουν την πύλη του ηλίου, τότε δομείται η ύλη, δηλαδή δομείται ο χώρος 8, δηλαδή ο χώρος κάτω. Τι είναι ο Άδης? Γιατί έπρεπε να κατέβει ο Ηρακλής στον Άδη και όχι κάποιος άλλος? Τι έκανε ο Ηρακλής στον Άδη και τι περιμένουμε εμείς να πληροφορηθούμε από όλη αυτή την θαυμαστή παραβολική παράσταση? Γράφω το όνομα Άδης και επειδή δεν πρέπει να ξεχνάμε και την θεωρία, η οποία μας παραδίδει τα κλειδάκια, ώστε με έναν ωραίο και εύκολο τρόπο να μπαίνουμε στα νοήματα, ας υπενθυμίσουμε εδώ ότι κάθε λέξης που αρχίζει από φωνήεν, μπροστά έχει ένα αφανισμένο ουράνιο άφωνο, μπορεί να είναι β, δ, θ, π, φ, ρο. Επειδή όμως εμείς δεν το γνωρίζουμε αυτό, συνηθίζουμε να βάζουμε το δέλτα, το οποίο σημαίνει την δύναμη που δομεί και δημιουργεί, αλλά το δέλτα θεωρείται και η δύναμη όλων των φωνιέντων. Για να μπορέσουμε τώρα εμείς να ανιχνεύσουμε όλες τις έννοιες που οι λέξεις Άδης μας
υποκρύπτει, αλλά και κάθε ελληνής λέξης, ανάγουμε αυτή την λέξη στην πρωτοκωδική. Δηλαδή, ανεβάζω επάνω το δέλτα και το συνοδεύω με ένα αλφα. Ανεβάζω και το κρυμμένο δέλτα και το συνοδεύω με ένα αλφα. Έχω την κωδική λοιπόν δα. Δύναμης αρχική. Δύναμης αρχική. Να μία ευκαιρία να αντιληφθούμε τι ρόλο παίζει η συλλαβή που είναι στην αρχή της λέξεως, τι ρόλο παίζει η συλλαβή που είναι στην δευτέρα σειρά ή στην τρίτη. Αυτή η πρώτη συλλαβή δα είναι η δύναμης η αρχική και η επομένη είναι δύναμης αρχική, αλλά επιμέρους. Θα λέγαμε ότι αυτή η δα συλλαβή μου δηλώνει την δύναμη την αρχική που δομεί και δημιουργεί και η δευτέρα συλλαβή δα σημαίνει την δύναμη που δομήθηκε εκ της αρχικής δυνάμεως. Βλέπουμε δηλαδή αυτήν την ακολουθία, την αρχήν και την επιμέρους αρχή. Ο μπαμπάς μας είναι μία αρχή. Εμείς είμεθα μία επιμέρους αρχή. Για τα παιδιά μας εμείς είμαστε μία αρχή, τα παιδιά μας είναι μία επιμέρους αρχή. Νομίζω δεν χρειάζεται να επιμείνουμε περισσότερο. Έχουμε λοιπόν την πρωτοκωδική δα. Συμπτωματικός, αυτή η πρωτοκωδική μου δίνει την αιτιατική του ουσιαστικού δας, δαδός, την δάδα. Τι σημαίνει δας? Δύναμης αρχική. Εάν βάλουμε το μυαλό μας να δουλέψει λιγάκι, χωρίς να σπεύσουμε να πούμε ότι δεν την ενθυμούμεθα τη λέξη αυτή τι σημαίνει, γιατί δεν έχουμε μαζί μας το λεξικό, η δύναμη η αρχική πρωτίστως είναι το πυρ. Αν δεν κατέβει αυτό το πυρ στην δημιουργία, τίποτα δεν δομείται. Άρα η δας είναι μια δύναμη αρχική πυρός. Αυτό εμείς το εννοούμε. Στη γενική κάνει της δος για να μας δείξει ότι αυτή η δύναμη του πυρός που είναι δας θα δημιουργήσει, θα δομήσει τα σώματα ή των χώρων. Με τη γενική λοιπόν της λέξεως, η δας της δαδός, προκύπτει το αποτέλεσμα της δράσεως αυτής της ενίας δας που είναι δύναμης αρχική, δηλαδή πυρήνη. Άρα λοιπόν με το δέλτα εμφανίζεται η δύναμη που δομεί και δημιουργεί και όταν αυτό το δέλτα το συναντήσουμε εδώ στο φυσικό κόσμο, παρουσιάζεται ο κόσμος ο δομηθής, το δε μας, το σώμα μας. Δαδά λοιπόν αφανίζεται το δέλτα και έχουμε την λέξη άδης. Ποια η διαφορά? Η αρχική δύναμη που δομεί και δημιουργεί και με το ήτα γίνεται φανερό το αποτέλεσμα. Άρα λοιπόν ο άδης δεν είναι τίποτε άλλο παρά αυτή η φυσική δημιουργία η οποία μας φανερώθηκε, η οποία απεκαλύφθη. Εάν αλλάξω τώρα, διατηρήσω το δέλτα και αλλάξω τα φωνήεντα και παίξω με τα φωνήεντα, θα πάρω κι άλλες πληροφορίες. Αν το α το εννοήσω εκτινόμενον και τοποθετήσω και το ω που σημαίνει τον γήινο χώρο, έχω το τοπικό επίρρημα εδώ. Τι σημαίνει εδώ? Εμείς αορίστως το λέμε. Εδώ είμαι, εδώ έλα, δείχνει την έκταση, δείχνει την δόμηση και τον γήινο χώρο. Με ένα πάρα πολύ απλό τρόπο το κάθε γράμμα έχει να μας ιστορήσει μία δράση, ένα αποτέλεσμα. Κύριε Σημειοφόρε, κάτι θέλετε? Κανονικά θα λέγαμε οι λέξεις εδώ είναι εδά. Πώς λένε στα χωριά εδάπα. Επίσης θα πω ότι κανονικά πρέπει τα λεξικά μας να έχουν το ρήμα έδω, με έδω, με τη σχετική έννοια, την κωδική. Έχει το έδος. Βεβαίως έχει το έδος.
έχει και το έδεσμα όταν αναφερόμεθα στα τρόφιμα. Το έδε είναι η έννοια της τροφής. Εκείνο όμως που θέλω εγώ να σημειώσω είναι, φανταστείτε ότι ο Χριστός είναι ο δάσκαλος και είναι μια δύναμης, δηλαδή ένας Δίας. Βλέπετε, γιατί ποιος είναι Δίας? Ο δυνατός, αυτός που έχει να δώσει. Από κάποιον ο οποίος δεν έχει δύναμη, τι περιμένετε να σας δώσει? Υπό την έννοια αυτή είναι ο δας. Δας θα πει δάσκαλος κατά τα λεξικά. Συμφωνούμε σε αυτό? Αφού είναι εκείνος δας, ο άνθρωπος που θα παραλάβει δύναμη, δεν πρέπει και αυτός να είναι ένας δας, μικρότερος? Δεν λέω. Συνεπώς το ρήμα της παροχής δυνάμεως από αυτόν που είναι δύναμη σε έναν άλλον που είναι μικροτέρα δύναμη, το ρήμα με την κατάληξη ο, με το φωνή ενός στη δευτέρα συλλαβή, πώς είναι? Δίδο. Βλέπετε ότι η έννοια του δίδυν, του ρήματος δίδο, περιέχει την ουσία της δαδός. Εφόσον η λέξη δας της δαδός αναφέρεται στο πυρ, εμείς τι κάνουμε? Κάνουμε διάκριση. Εάν αυτή η δας είναι νοητή, δηλαδή είναι της επιστημονικής γνώσεως ή της πνευματικής δυνάμεως, η δας αυτή είναι νοητή. Εάν είναι φυσική η δας, ένα ξύλο φερρυπίν που το θέτουμε επί του κατόπτρου και ανάπτει, τότε έχουμε μία δάδα φυσική, φυσικού πυρός. Και έτσι λοιπόν αντιλαμβανόμεθα ότι με τις ίδιες λέξεις εκφράζονται και τα υψηλά νοητά και τα φυσικά ενεργούμενα. Συνεχίζω. Να περάσουμε σε άλλο παράδειγμα. Κρατάω το δέλτα που σημαίνει την δύναμη και αλλάζω τα φωνήεντα, τοποθετώντας εδώ ένα όμικρον για να δείξω. Προσέξτε τώρα, πώς διαβάζουμε τις έννοιες που είναι και το, θα έλεγα, λίγο δύσκολο εδώ. Εδώ πέρα εννοείται το δέλτα. Άρα η δύναμης από χώρο, η δύναμης σε χώρο. Γιατί εδώ το όμικρον αυτό δείχνει τον χώρο από όπου κίνησε αυτή η δέλτα δύναμης για να καταλάβει έναν άλλο χώρο. Άρα λοιπόν η οδός είναι η δύναμη η οποία κατέρχεται από έναν χώρο, εμείς στο νου μας ας τον θεωρήσουμε ουράνιο χώρο, από όπου έρχονται οι ενέργειες, και το αποτέλεσμα που είναι η δόμηση ενός σώματος ή ενός χώρου. Άρα λοιπόν όταν λέμε οδός, στην υψηλότερα της έκφραση εννοούμε αυτή την δύναμη που έρχεται από κάπου για να παράξει ένα αποτέλεσμα. Και αν φανταστούμε ότι αυτή η δύναμη έρχεται κάτω, κάτω οδός, καθ οδός. Μας δείχνει και από πού έρχεται για να έρθει κάτω, άρα έχει την εκκίνησή της άνωθεν. Ήδη η αλήθεια σας απεκαλύφθη. Ποια είναι? Ήδη. Δηλαδή, φανερώθηκε η δύναμης η φανερά. Φανερώθηκε εδώ πια η δύναμης η ουρανία, δια της διπλής καθόδου έγινε φανερά και ό,τι δομήθηκε έγινε φανερόν. Ήδη όλοι αντιληφθήκαμε. Τι αντιληφθήκαμε? Ότι χωρίς τη δύναμη είδος δεν δομείται. Να και το είδος ή τα είδη. Ήδη λοιπόν βρισκόμαστε εδώ στον φυσικό κόσμο, στον κόσμο του άδου, και εμείς νομίζουμε ότι αν πεθάνουμε θα πάμε πιο κάτω. Ήδη είμαστε πεθαμένοι αλλά δεν το καταλάβαμε, και όταν αποθάνουμε σημαίνει ότι θα απολέσουμε αυτήν την φθαρτή φυσική μας κατάσταση. Κυρία Σταγιάννου, να γράψετε τη λέξη αηδός, το ρήμα αηδο, το επίθετον έδης ή αηδης, για να προσθέσω κι εγώ κάτι. Αηδο. Και άδο γράψτε. Εδώ και άδο. Και άδο.
Εδώ να υπενθυμίσουμε και λίγο την ορθογραφία μας. Αΐδο, η αρχική δύναμη που εκτείνεται, μου το λέει το ε, αλλά ο αηδός, επειδή έχει σε έναν περιορισμένο χώρο την δυνατότητά του, γράφεται με όμικρον. Αυτά για να δούμε και την αξία της ορθογραφίας. Τι άλλο θέλετε να λέξη αΐδιος ή έδιος? Αΐδιος, διαζευτικά. Και αΐδιος. Σας υπενθυμίζω ότι είπα στην εισαγωγή μου ότι κατά τον Τίμαιο αναφέρονται δύο αιτίες των συμβάντων. Η ιδέα, που είναι αυτή που έχει την έννοια του λόγου, της πληροφορίας, και η άμορφος ύλη. Η ύλη αυτή χαρακτηρίζεται έδιος ή αΐδιος. Και πράγματι η στερεά ύλη, οι πυρήνες των πλανητών, οι πυρήνες των ατόμων, θεωρείται ο εσωτερός, κατώτερος άδης, με την έννοια τη γενική, της δομήσεως δηλαδή του σώματος, και λέγεται και παραβολικά τάρταρα, διότι είναι η επανάληψη της λέξεως τάρα, δύο φορές τάρα τάρα, που είναι και όνομα της γης. Εδώ τώρα θέλω να σας υπενθυμίσω ότι η ύλη λέγεται έδιος με τη γενική σημασία ότι είναι αιώνιος, δηλαδή μεταβάλλεται μεν αλλά δεν χάνεται, αλλά στη λέξη έδιος θέλω να αναγνωρίσετε την ενυπάρχουσα ιδέα. Όπως απαιτώ όταν βλέπουμε μία μορφή ύλης, ένα ποτήρι, ένα τραπέζι, ένα διαμάντι, ένα χαλίκι, να διακρίνουμε μέσα σε αυτό την ιδέα, την πληροφορία. Έτσι απαιτώ, με την καλή έννοια του όρου, μέσα στη λέξη έδιος να αναγνωρίσουμε την ιδέα. Διότι χωρίς την ιδέα η έδιος ύλη δεν έχει μορφή, δεν παρουσιάζεται, δεν μας δίδει πληροφορίες. Με την απόκρυψη του α, ακούγεται, βλέπετε, μένει η λέξη ίδιος, που μας υπενθυμίζει την δύναμη της ιδέας. Αλλά όχι μόνον αυτό, μας υπενθυμίζει και την ιδιότητα, το ίδιον της ουσίας. Εμείς τώρα έχουμε μέσω αυτής της αναλύσεως των απόψεων των προγόνων μας ικανή πληροφόρηση ώστε να δεχθούμε ότι πάσα μορφή ύλης δεν μας καλεί να αναγνωρίσουμε τα υλικά της συστατικά, αλλά να αναγνωρίσουμε και τους νόμους που λειτουργούν μέσα σε αυτές τις μορφές. Επίσης καλούμεθα να αναγνωρίσουμε ότι η ποικιλία των μορφών συνέβη με μία αριθμητική αναλογία. Εάν διαφέρει το άτομο του σιδήρου από το άτομο του γραφίτου, του άνθρακος ή του χρυσού, ξέρετε σε τι διαφέρει? Διαφέρει στον αριθμό των πρωτονίων, των ουδετερονίων και των ηλεκτρονίων που έχει. Κατά τα άλλα, και το νερό που πίνουμε και ο αέρας που αναπνέουμε και τα στερεά αποτελούνται από ηλεκτρόνια, από πρωτόνια και ουδετερόνια. Λέω τα κυριότερα αυτά ηλεκτρικά στοιχεία ή υλικά στοιχεία για να αντιληφθούμε ότι η ποικιλία των ατόμων εξαρτάται από την αριθμητική αναλογία. Το ότι υπάρχει αυτή η ποικιλία δεν έγινε χωρίς νόμο. Έγινε ώστε να μην είναι αμήχανον το σύμπαν. Τι θα πει αμήχανον το σύμπαν? Ακίνητον. Την έννοια της κινήσεως την δημιουργεί η έννοια της ανάγκης, η οποία ανάγκη
είναι μία κίνηση με βία. Εάν έχουμε ένα ποινίο, ένα ηλεκτρικό μοτέρ, μόλις βάλουμε το φύς, μόλις βάλουμε την πρίζα στο φύς, στο ηλεκτρικό ρεύμα, αυτό το ποινίο κινείται γύρω από τον άξονά του, διότι μία δύναμης το αναγκάζει να κινείται. Υπό αυτή την έννοια αντιλαμβανόμεθα ότι το σύμπαν έχει αυτή την ποικιλότητα από το σχέδιο του δημιουργού, ώστε να είναι αενάως κινούμενον. Και μέσα σε αυτή την κίνηση των όντων, το μόνο όν που φιλοσοφικός οι σοφοί των προγόνων μας απεφάνθησαν, φιλοσοφικώς απεφάνθησαν, το μόνο όν που δικαιούται να είναι ακίνητον παντελώς, εννοείται ο άρρητος Θεός, ο αγέννητος Θεός. Αλλά πάσα κίνησης θεωρείται δεδομένη ότι υπάρχει δια της δυνάμεως και της βουλήσεως αυτού του Θεού. Εάν αυτό το εννοήσουμε και το αποδεχθούμε, τότε νομίζω με μια κατοφερή κίνηση μπορούμε να αντιληφθούμε όλα τα μυστήρια του σύμπαντος κόσμου. Η φυσική επιστήμη αντιθέτως κάνει αναγωγική πορεία και κάνει παράβαση των δικών της κανόνων όταν θεωρητικολογεί χωρίς τεκμηρίωση, χωρίς απόδειξη. Και μια τέτοια παράβαση είναι η θεωρία της μεγάλης εκρήξεως ως μίας και μοναδικής. Από ένα απειροστατικό σημείο, λέει, γεννήθηκε η τεράστια ύλη, χωρίς να έχει καμία απόδειξη. Αυτό καταργεί την έννοια της θετικής επιστήμης. Η θετική επιστήμη έχει ανάγκη από θετική απόδειξη και μάλιστα επαναλήψιμη απόδειξη, και όχι μόνο από έναν αλλά από πολλούς. Η φιλοσοφική επιστήμη απαιτεί διαλεκτική απόδειξη, μια λογική απόδειξη μέσα στα πλαίσια της διαλεκτικής επιστήμης. Συνεπώς εμείς τώρα καλούμεθα να ακούσουμε πολλές απόψεις και περί ψυχής και περί σωμάτων και περί φύσεως και περί αστέρων, αλλά είναι ο νους μας ο οποίος μέσω της λογικής θα επιλέξει τι το ορθότερον, τι το αλάνθαστον, τι θεωρείται επιστημονικών, τι είναι στη σφαίρα της φαντασίας και τα υπόλοιπα. Το ταξίδι συνεχίζεται. Ευρισκόμεθα εις Άδην. Εδόθη η εντολή εις τον Ηρακλή. Γιατί ειδικός εις τον Ηρακλή και τι του ανετέθη? Πάντοτε διατάσσει ο Ευριστεύς. Ο Ευριστεύς είναι η ευρεία, σίγμα εσωτερική μας αντίληψης ή η ευρεία εσωτερική θέασης. Ο ευρύς Θεός, η ευρεία σκέψης. Είμαστε εμείς, ο νους μας που προβληματίζεται. Ο Ηρακλής είναι ήρα φανερών, φως, διότι το ρο πρωτίστως σημαίνει τη ροή των φωτοενεργειών από την αρχική δύναμη. Φανερή ροή φωτός αρχική προς τα κάτω, δια του ηλίου φανερώνεται, και εδώ ακούμε τη λέξη «ικλιής», της κλείδος, δηλαδή το κλειδί, αλλά και είναι και η έννοια του ρήματος κλείο, που σημαίνει λαμπρίνω αλλά και συμβαίω. Ο Ηρακλής λοιπόν είναι αυτό το φωτεινό κλειδί, το οποίο πρέπει να κατέβει εδώ, σε αυτόν τον φυσικό κόσμο, για κάποιο λόγο. Ποιος ήταν ο λόγος? Να πάρει τον Κέρβερο, τον φύλακα του Άδου, και να τον ανεβάσει στο φως. Ο Κέρβερος δεν έπρεπε να πληγωθεί, αυτό έπρεπε να γίνει δια των χειρών του Ηρακλέους. Ποιος είναι ο Κέρβερος? Θα δείτε
αυτήν την απόλυτο νοηματική συνέπεια του μύθου, πώς με τα ονόματα μας μεταδίδονται οι πληροφορίες με απόλυτο τρόπο. Ποιος είναι ο Κέρβερος? Με το κάπα δηλούται και το κάτω, αλλά και το στερεό υλικό σωματίδιο. Το δείχνει την έκταση και την πορεία, είτε εδώ της στερεάς εκτάσεως, είτε την κίνηση των σωματιδίων. Με το ρο δηλούται η ροή. Κέρ λοιπόν, που είναι και ο Κύριος, που είναι και η κάρα, η κεφαλή μας, και βέρος, που είναι η ενέργεια που εκτείνεται δια της ροής. Αυτή η έννοια, βέρος, μας ανάγει στην κωδική βαρά, που σημαίνει ενέργεια αρχική και ροή αρχική, για να πληροφορηθούμε ότι εμείς παίρνουμε ενέργεια που ρέει, ενέργεια φωτεινή, και αυτή αποτελεί την βορρά μας, την τροφή μας. Άρα ο Κέρβερος είναι αυτή η δύναμη εδώ κάτω, η τρεφωμένη. Συνεπώς, πολύ ορθός ο μύθος λέει ότι ο Κέρβερος είναι ο φύλαξ του Άδου, διότι ο Άδης είναι ο φυσικός κόσμος. Δηλαδή ο Κέρβερος είναι αυτός που φροντίζει ώστε τα σώματα να τρέφονται και να αναπαράγονται. Σε αυτόν λοιπόν τον φυσικό κόσμο υπάρχει δυσκολία, υπάρχει δυστυχία, και πρέπει να έρθει ένας Ηρακλής για να πάρει αυτόν τον Κέρβερο, δηλαδή με το νου μας αυτό μπορούμε να το συλλάβουμε, όλη αυτή την φυσική δημιουργία, και να την φέρει στο φως. Δηλαδή θα λέγαμε από πνευματικής απόψεως γίνεται μία απόπειρα να φωτιστούν οι νόες των επιγείς ζώντων ανθρώπων. Κύριε Σημεοφόρε, θα συμπληρώσετε? Να πω ότι εδώ παραβολικός ο Ηρακλής είναι οι φυσικοί επιστήμονες, οι οποίοι για να στείλουν διαστημόπλια στη Σελήνη και σε άλλους πλανήτες έπρεπε να κατεβούν στον Άδη να βρουν τον Κέρβερο. Και ο Άδης τι είναι? Το κέντρο του ατόμου. Να επιτύχουν δηλαδή τη δυνατότητα να διασπάσουν το άτομο. Διότι ο Κέρβερος, όπως είπαμε, είναι κέρ, και στα αγγλικά κόρε είναι ο πυρήνας της γης ή του ηλίου. Βλέπετε το κέρ. Και το βέρος, βάρος, είναι η δύναμη η ελκτική, η βαρυτική, που τι κάνει? Ελκύει τα σωματίδια, τους μετεωρίτες και άλλα σώματα, τα προσθέτει στο υπάρχον βάρος της γης και το αυξάνει. Ο Κέρβερος λοιπόν είναι μία δύναμη ελκτική, βαρυτική, που συνεχώς ελκύει άλλα σωματίδια και δεν επιτρέπει αυτά να εξέρχονται από την εμβέλεια της δυνάμεώς της. Τώρα, γιατί οι πύραυλοι εξέρχονται της βαρυτικής δυνάμεως του πλανήτου και ταξιδεύουν στο διάστημα? Ναι, εξέρχονται αφού επιτύχουν μεγάλη ταχύτητα. Γι' αυτό και η ταχύτητα αυτή, η μεγάλη, η οποία επιτρέπει να διαφεύγουν διαστημόπλια, λέγεται ταχύτης διαφυγής. Κάτω από αυτήν την ταχύτητα διαφυγής, κανένα σώμα δεν μπορεί να διαφύγει της δυνάμεως του Κερβέρου. Ακόμα και ο Ηρακλής θα δούμε ότι ανέβασε τον Κέρβερο στο φως, δηλαδή είναι οι γνώσεις περί της ατομικής φυσικής επιστήμης, αλλά με μεγάλη δυσκολία. Θα παρακολουθήσουμε αυτήν την κάθοδο του Ηρακλέου. Θέλω να απολαύσουμε αυτήν την νοηματική συνέπεια, όπως σας είπα, του μύθου, που μέσα από τα ονόματα μας τα λένε όλα. Ο Κέρβερος είναι ιός του Τυφοέως και της Εχίδνης. Έγραψα τα ονόματα στην ονομαστική για να συλλαβήσουμε καλύτερα. Τι σημαίνει τι? Μα το ταφ σημαίνει την δύναμη τη στερεωμένη.
αφού μιλάμε για τον πατέρα του Κερβέρου, ο οποίος είναι εδώ στο φυσικό κόσμο ένα κερβερόν, δηλαδή ένα τρεφόμενο σώμα, φυσικόν είναι ο πατήρ του να είναι μία δύναμης η οποία έχει στερεωθεί. Αυτή η δύναμης εμφανίζεται σε πολύ μεγάλη ποσότητα, γιατί δεν θα μπορούσε να δημιουργηθεί η φυσική δημιουργία. Το φύ μας αποκαλύπτει ότι όλη αυτή η στερεωμένη δύναμη είναι αποτέλεσμα του φωτός ωμέγα, το οποίο έφτασε στο γήινο χώρο, έψιλον εκτείνεται και ύψιλον συσσωρεύεται σε πολύ μεγάλη ποσότητα. Δηλαδή ότι φοεύς είναι το στερεωμένο φως, το οποίο είναι και είναι καλόν για αυτόν τον φυσικό κόσμο. Το έχουμε ανάγκη αυτό το φως το καλόν. Η μήτυρ είναι η έχιδνα. Πόσες πληροφορίες τώρα αποκαλύπτονται μέσω αυτού του ονόματος. Τι ακούμε εμείς που γνωρίζουμε τον κώδικα? Έχει, δηλαδή με το χ προσδιορίζεται ότι η έχιδνα είναι αυτή που έχει δύναμη χωική και τροφοδοτεί το τέκνον της Κέρβερος με αυτήν την δύναμη την χωική και ασφαλώς βρίσκεται επί της χθονός. Με το ε λοιπόν δηλούται η έκταση της χθονός και με το γιώτα η συνεχής τροφοδοσία. Όμως, επειδή κάθε φυσικό σώμα δεν είναι μόνο η συμπίκνωση του φωτός, αλλά είναι και μία υπερτέρα δύναμης, δηλαδή δύναμης νοητική, η έχιδνα αποκαλύπτεται και ως έννοια έχει διάνοια. Την ακούμε νομίζω τη λέξη. Έχει διάνοια. Δηλαδή διαθέτει ένα χωικό σώμα, αλλά έχει και δύναμη νοητική, δηλαδή διάνοια. Και δεν θα μπορούσε η φυσική δημιουργία να δομηθεί χωρίς διάνοια. Εκ των γονέων λοιπόν τη φοεύς και έχιδνα μας αποκαλύπτεται η πληροφορία από τι υλικά είναι δομημένος όλος αυτός ο φυσικός κόσμος που είναι κέρβερος, δηλαδή τρεφόμενος. Η έχιδνα κατά τη μυθολογία είναι μία πανέμορφος κόρη, αλλά από τη μέση και κάτω είναι το σώμα της όφης. Αυτή η συμβολική παράσταση σημαίνει ότι η έχιδνα έχει δίνει, έτσι το ακούω εγώ, είναι ενέργεια υλική, ηλενεργής. Όπου βλέπετε σε αμφορείς, εικόνες ή σε ανάγλυφες παραστάσεις μαρμάρου ανθρώπους από τη μέση και πάνω να έχουν ανθρώπινη μορφή και από τη μέση και κάτω να είναι όφης, η μορφή του όφεως συμβολίζει η ηλενέργεια. Το φως όλων των αστέρων είναι όφης, είναι ηλενέργεια. Αυτό να μην το λησμονείτε. Οι πνευματικές δυνάμεις έχουν πρόσωπο ανθρώπου. Ο αιθέρας χαρακτηρίζεται ή με αετό ή με πτερά αετού. Ο ήλιος χαρακτηρίζεται με κεφαλή λέοντος. Με τέτοιο συμβολικό, εικονικό, γραφικό τρόπο οι πρόγονοί μας διεσφάλισαν την αλήθεια των αρχαίων γνώσεων. Εμείς τώρα καλούμεθα να διερμηνεύσουμε αυτά τα σύμβολα. Να σας πω όμως και εδώ, να σας υπενθυμίσω, μην νομίζετε ότι τα χριστιανικά σύμβολα διαφέρουν από αυτά τα ελληνικά, διότι και αυτά είναι ελληνικά. Επί παραδείγματι, δεν μπορώ να διακόψω τώρα, μετά θα σας δώσω το λόγο, θα σας πω ότι στην Αποκάλυψη του Ιωάννου έχουμε το πρόσωπο ανθρώπου, τον αετό με εκτεταμένες πτέρυγες, τον ταύρο, το σύμβολο του ταύρου και τι άλλο, τον λέοντα νομίζω. Βλέπετε ότι τα σύμβολα είναι ίδια. Στην βαθύτερη και την πιο απλή κατανόηση αυτών των συμβόλων, την πιο απλή σας λέω τώρα μόνο, πρέπει να αντιληφθούμε ότι εδώ παριστώνται τα 4 κοσμικά στοιχεία. Το πυρ, ο αιθύρ, ο ήλιος ή τα νερά και η γη. Συνεπώς,
έχουμε την ευκαιρία να διευκρινίσουμε πάρα πολλά μέσα από την αποκωδικοποίηση των ονομάτων και των μύθων. Εδώ να πω ότι η Έχιδνα, όπως και η Μέδουσα, η μυθολογική, σε άλλες εικόνες παριστώνται ως πανέμορφες κόρες και σε άλλες έχουν τρίχες κεφαλής με κεφαλές όφεων. Αυτοί οι όφεις, να μην το λησμονούμε, πάντοτε συμβολίζουν την ηλενέργεια. Επειδή γίνεται πολλής λόγος και για την ενέργεια της ψυχής, θα πούμε ότι εμείς κάνουμε τη διάκριση σε 3 είδη πυρός. Άλλο το πνευματικό πυρ, άλλο το ψυχικό που είναι εκ του πνευματικού πυρός και άλλο το ηλενεργές πυρ. Εμείς έχουμε πυρ στο σώμα μας το οποίο είναι ζωικών καλούμενων. Βεβαίως και αυτό παριστάται στην ράβδο του Ασκληπιού και του Ιπποκράτους με την μορφή όφεως. Στα φαρμακεία υπάρχει ο όφης. Στην αρχιερατική ράβδο, δηλαδή των ιερέων των Μητροπολιτών, θα δείτε τους 2 όφης. Στα τέμπλα των ναών θα δείτε ότι υπάρχουν οι 2 δράκοντες υποκάτω του συμβόλου του Σταυρού, που σημαίνει το φως, είτε το πνευματικό είτε το φως της φύσεως. Έτσι λοιπόν αντιλαμβανόμεθα ότι ο Σταυρός υπό την μορφή λόγου είναι αυτός ο οποίος υπέρκειται της υλικής δημιουργίας, κυβερνά την ύλη και είναι άμυκτος με αυτήν μετά της ύλης, είναι άμυκτος ο λόγος μετά της ύλης, πλην όμως είναι αυτός που ορίζει τον τρόπο λειτουργίας όλων των μορφών της ύλης. Να συντομεύουμε το ταξίδι μας για να προλάβουμε. Βέβαια ο μύθος θέλει πάρα πολλές ώρες να αναπτυχθεί, εμείς θα το συμπυκνώσουμε. Ήδη λοιπόν με το όνομα Άδης, Κέρβερος, Τυφοεύς και Έχιδνα εγένετο νομίζω σαφέστατον ότι μιλάμε για αυτόν τον φυσικό κόσμο. Ο Ηρακλής ως φωτεινό κλειδί πρέπει να έρθει εδώ να ανεβάσει αυτή τη φυσική δημιουργία στο φως. Όμως παρότι ο Ηρακλής είναι φως, έχει και αυτός ανάγκη βοηθείας και ποιοι προστρέχουν να τον βοηθήσουν, να του δείξουν το δρόμο? Ο Ερμής και η Αθηνά. Κωδικός είναι το πορευόμενο φως, μη προς την ορατή φύση και βεβαίως εμείς αναγνωρίζουμε τον Ηρμό. Θέλω εδώ κάνοντας μια παρένθεση να σας πω ότι ο μύθος μπορεί να αποκωδικοποιηθεί σε πολλά επίπεδα, και πνευματικός και φιλοσοφικός και επιστημονικός. Εμείς εδώ προσπαθούμε να σας πούμε τα περισσότερα μέσα στο λιγότερο χρόνο. Ο Ερμής λοιπόν, που είναι το φως στην ορατή φύση, μας παραπέμπει στον Ηρμό, δηλαδή στη σκέψη. Η Αθηνά είναι η αρχική δύναμης θεάσεως του νοός, που με το ήτα καθίσταται φανερά. Άρα ο Ερμής, δηλαδή ο Ηρμός, και ο νους, όπως έχουμε πει και άλλη φορά, μας κάνει την ερμηνεία. Ο Ηρακλής λοιπόν ζητάει την ερμηνεία, ζητάει την υψίστη γνώση για να την μεταφέρει σε όλη τη φυσική δημιουργία. Αυτές οι 2 δυνάμεις, ο Ερμής και ο νους, που θα δώσουν την ερμηνεία, οδηγούν τον Ηρακλή στο βάραθρον και στο ακροτήριον τέναρον στη Λακωνία. Τι είναι το βάραθρον? Εδώ ακούμε την πρωτοκωδική βαρά, που όπως είπαμε και για τον Κέρβερο σημαίνει την ενέργεια ροής, την ενέργεια του φωτισμού, και το θρόν μας κάνει την θεωμένη ροή στον χώρο, που κάνει και τον θωρόν, δηλαδή το σπέρμα που παράγει το όμοιον είδος, κάνει την θεωρία. Άρα η βαρά, το βάραθρον, είναι η φυσική δημιουργία όπου θεάται να ρέει αυτό το φως και όπου έχουμε και την αναπαραγωγή μέσω του θωρού. Αυτό λοιπόν το βάραθρον οδηγεί στο τέναρον. Προσεγγίζουμε λοιπόν εμείς τώρα, όπως είπαμε, από την πνευματική άποψη τον μύθο.
Σε τι μας παραπέμπει το τέναρον? Τι βλέπω εδώ? Βλέπω ένα τάφ που μου ορίζει αυτή τη φυσική δημιουργία τη στερεωμένη. Δείτε παρακάτω, α, ι είναι οι αιώνιες δυνάμεις. Ποιες αιώνιες δυνάμεις? Νήρο του νοός του φωτεινού, δηλαδή του νοερού. Δηλαδή το τέναρον είναι εδώ η στερεωμένη δύναμη, θα λέγαμε η βεβαιωμένη γνώσης για να το κάνουμε πιο συγκεκριμένο, του αιωνίου νοερού, του αιωνίου νοός του φωτεινού. Κύριε Σημεοφόρη, θα πείτε κάτι? Να πω ότι το τέναρον μας υπενθυμίζει το ρήμα τανίο, που σημαίνει τεντώνω, και το ρον σημαίνει τη ροή του φωτός ή της διανοίας. Δεν είναι δυνατόν κανείς να κατέλθει στον άδη, δηλαδή στην επιστημονική γνώση, στη λύση του προβλήματος, χωρίς αυτήν την τάνηση της διανοίας του, της φαντασίας του, της έρευνάς του. Και θα δούμε ότι αυτή η αναζήτηση της επιστημονικής γνώσεως μετά στη λύση του προβλήματος χρησιμοποιεί άλλη οδό. Μην το πείτε ακόμα. Δεν θα πω. Δεν φτάσαμε. Θα πω μόνον ότι οι μύθοι με έναν τρόπο κωδικοποιημένο μέσω των ονομάτων διασφαλίζουν αυτήν την παλαιότερα γνώση. Και σήμερα είναι η κατάλληλος εποχή να αναλύσουμε και να διερμηνεύσουμε αυτά τα περιεχόμενα των βιβλίων. Ας απολαύσουμε και μια άλλη αποκάλυψη. Αυτό λοιπόν το τέναρον είναι το αιώνιο νοερόν που αναζητούμε εδώ, στον ταύτο στερεωμένο κόσμο. Και οδηγεί στη λακωνία. Τι είναι η λακωνία? Με το λάμδα δηλούται ο φωτισμός κάπα κάτω και νη ο νους. Αν απομονώσω το λάμδα και το κάπα, μου δίνει την έννοια φως κάτω και την λέξη λύκη που σημαίνει φωτισμός. Άρα η λακωνία είναι ο φωτισμός κάτω του νοός και το όνια είναι η αγορά, το αγοράζει. Αλλά στην υψηλότερα της έννοια οι λέξεις είναι η αγορά, τα ψώνια που κάνουμε του φωτός. Εδώ όμως εμείς, επειδή έχουμε και φαντασία και ένα εύστροφο πνεύμα, αν αντικαταστήσουμε το κάπα με το γάμα, θα δούμε ότι ο φωτισμός με πολλή αγωνία επιτυγχάνεται. Το βλέπουμε, λακωνία, λαγωνία. Αυτά τα ψώνια, τα όνια γίνονται με μεγάλο αγώνα και με μεγάλη αγωνία. Συνεπώς ο φωτισμός δεν είναι κάτι εύκολο. Κατεβαίνει λοιπόν ο Ηρακλής, ήδη τον έχουμε υποδεχθεί εδώ σε αυτό το φυσικό κόσμο. Εδώ ο Ηρακλής συναντάει σκιές. Γιατί σκιές αφού εμείς έχουμε σώματα? Μα είδατε ότι ο κώδικας έρχεται να μας πει ότι έχουμε γνώσεις και το αγνοούμε. Εμείς τι εννοούμε σκιά? Μέχρι σήμερα εννοούμε σκιά αυτό που εννοούμε. Τι λέει ο κώδικας? Σε εσωτερικό χώρο ένα στερεωμένο σώμα συνεχώς τροφοδοτείται από την αρχική δύναμη. Δηλαδή μιλάει για τον σάκο, μιλάει για τα σώματα. Επομένως εδώ συναντούσε σκιές, δηλαδή συναντούσε σώματα, τα οποία με το φως του Ηρακλέους διελύοντο και εχάνοντο. Εδώ ασφαλώς υπενήσεται ότι όταν εμείς ξεφύγουμε από αυτήν την υποτέλεια προς την ύλη και φωτιστούμε, αυτές οι σκιές πάβουν να υπάρχουν. Όμως σε αυτόν τον φυσικό κόσμο οι μόνες σκιές που δεν διελύοντο ήσαν του μελεαγρού, μελέαγρος και μέδουσα και της μεδούσης. Τι μας υποψιάζει αυτό? Εμείς ζούμε σε έναν πλανήτη. Ο πλανήτης μας είναι η μέδουσα. Πού το καταλαβαίνουμε? Το μη με το έψιλον σημαίνει την ορατή μας φύση, την εκτινωμένη.
Το δέλτα σημαίνει την δύναμη που δομεί και δημιουργεί. Και το ούσα σημαίνει την ουσία, σημαίνει αυτά τα σώματα που έχουν μεγάλη συσσόρευση δυνάμεως σε εσωτερικό χώρο. Άρα η μέδουσα είναι η φυσική δημιουργία, αυτή που έχει δομηθεί και είναι ούσα, δηλαδή υπάρχουσα ως προς το φυσικό υλικό μέρος. Αλλά αυτή η μέδουσα τροφοδοτείται και συντηρείται από τον μελέαγρο. Ο μελέαγρος ήδη και αυτός μας απεκαλύφθη. Τι είναι? Είναι φυσικό σώμα, ασφαλώς. Λάμδα είναι ήλιος, αλφα είναι αρχική δύναμης, γάμα που έρχεται εδώ και δομεί τα γεώδη σώματα, δια της ροής του. Είναι ο μελέ, ο σκοτεινός σε σχέση με το υπέρλαμπρο φως. Ο ήλιος μας είναι και αυτός μέλας. Για μας είναι βέβαια φωτεινός, αλλά σε σχέση με υπέρτερον ή με υπέρτατον ήλιο είναι ένας μελέαγρος. Και εδώ με το αγρός δηλούται η αρχική δύναμη που εδώ στη γη ρέει. Αυτά τα δύο σώματα δεν διελύονται, ενώ είναι φυσικά σώματα, στην ουσία είναι αιώνια. Για τα δικά μας τα μέτρα που είμαστε απλώς ένα σάκος, μία σκιά, ένα σώμα που τώρα είμαστε και σε λίγο δεν είμαστε και η ζωή μας κρατάει πολύ λίγο, ο μύθος παριστάνει ότι όλα τα σώματα, όλες οι σκιές διελύοντο και χάνοντο, ενώ ο μελέαγρος και η μέδουσα παρέμεναν παρότι ήσαν σκιές. Βεβαιώνει δηλαδή, αν και με τα ονόματά τους μόνο με το μη δηλούνται φυσικά σώματα, παρόλα αυτά βεβαιώνει πάλι ο μύθος εκ περισσού ότι και αυτοί οι δύο ήσαν σκιές. Αν θέλω ο κύριος Σημεοφόρος κάτι να πει, να προχωρήσουμε παρακάτω. Πώς θα έχουμε μια σοβαρή ένδειξη ότι ο μύθος ομιλεί για τον δικό μας κόσμο, τον οποίο ονομάζει Άδη? Μας το λέει ο ίδιος ο μύθος. Το πρώτο που έκανε ο Ηρακλής κατεβαίνοντας στον Άδη ήταν, αν κάνω λάθος κυρία Σταγιάννου να με διορθώσετε, αλλά δεν έχει σημασία αν αναφέρομαι σε άλλον ήρωα. Από όσο θυμάμαι, ο Ηρακλής το πρώτο που έκανε έσφαξε ένα από τα βόδια του ηλίου. Ναι, σωστό. Του ηλίου. Βλέπετε ότι αναφέρεται στο δικό μας κόσμο. Αλλά τι γίνεται, οι άνθρωποι εκείνοι, οι ψυχές των ανθρώπων δεν έβλεπαν τον ήλιο? Βεβαίως και τον έβλεπαν τον ήλιο, αλλά δεν είχαν την επιστημονική γνώση της ουσίας του ηλίου, του τρόπου ακτινοβολήσεως των ηλιακών ενεργειών και ένα σωρό άλλα. Ακόμα και σήμερα, παρότι η επιστημονική γνώση είναι σε υψηλό βαθμό, στην ουσία δεν γνωρίζουν τίποτα οι φυσικοί επιστήμονες. Έχουν να αποκαλυφθούν γνώσεις οι οποίες θα κάνουν τις διάνοιες των ανθρώπων να θαυμάσουν. Να σας πω τι λέει ο μύθος περί του Ηρακλέως. Ότι έσφαξε ένα από τα βόδια του ηλίου. Που σημαίνει τι? Βόδι ή βούς παραβολικά σημαίνει ενέργεια του ηλίου, φυσική ενέργεια. Φανταστείτε αύριο, και δεν είναι μακριά, σήμερα η Ευρωπαϊκή Ένωση επιχειρεί να εγκαταστήσει εργοστάσια ηλεκτροπαραγωγής δια της συντήξεως. Τα εργοστάσια αυτά θα παράγουν άφθονο ηλεκτρικό ρεύμα, πάμφθινο. Βλέπετε ένα βόδι του ηλίου που είναι αυτό. Και οι ψυχές των ανθρώπων, κουρασμένες από το μόχθο της ζωής, δικαιούνται και να επιζητούν να πιούν και να φάγουν αυτή την ενέργεια του ηλίου, που είναι η θερμική ηλιακή ενέργεια. Σήμερα, από επιστημονικής απόψης. Σήμερα να καταλάβετε, μήνας μπαίνει, μήνας βγαίνει, η ΔΕΗ μας έχει ταράξει. Πότε λέει καθαριστικό, πότε κατά υπολογισμών, οι λογαριασμοί είναι υπέρογγοι.
Ευτυχώς που δεν μας έβαλαν και με το κυβικό να αναπνέουμε τον ατμοσφαιρικό αέρα. Συνεπώς το θέμα δεν είναι εκεί τι θα σκεφτούν αυτοί. Το θέμα είναι ότι εμείς να γνωρίζουμε, και αν ακόμα οι κακοί, κακοπροαίρετοι άνθρωποι, οι οποίοι εμπορεύονται, αγοράζουν και πολλούν τα πάντα, έως και ανθρώπους, αυτοί διαλογίζονται πονηρά, είναι νόμος του σύμπαντος κόσμου πάντοτε να επέλθει η δικαιοσύνη και να βάλει τάξη στα πράγματα. Είναι νόμος η δύναμη της αρμονίας και της ευρυθμίας, των καλών σχέσεων, της φιλανθρωπίας και της ευσεβίας να υπερνικήσει όλες αυτές τις αντιστάσεις και οι άνθρωποι δικαιολογημένα να νιώσουν αυτήν την ειρήνη την οποία προηγουμένως είχα αναφέρει. Έχουμε λίγο χρόνο. Λοιπόν, έγραψα εδώ βουσιλίου. Το β, όπως είπαμε, σημαίνει την ενέργεια. Το λάμδα σημαίνει τον ήλιο. Από την επιστημονική άποψη που είπε ο κύριος Σημεοφόρος, είναι η άφθονη ενέργεια του ηλίου που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, αλλά από την επιστημονική πλευρά που εξετάζουμε το μύθο, είναι οι ενέργειες οι φωτεινές που μας φέρνουν αυτήν την λύτρωση. Το αίμα είναι ΑΙ, οι αιώνιες δυνάμεις, και με το μη προσδιορίζεται ότι είναι εδώ στη φύση. Άρα λοιπόν ο Ηρακλής ήρθε εδώ για να δώσει φωτισμό στα όντα αυτά, στις ψυχές που διψασμένες έσπευσαν να πάρουν από αυτό το αίμα του Βοός. Εκεί λοιπόν κάτω στον Άδη ή εδώ κάτω, εκτός από τον Μελέαγρο και την Μέδουσα, συνήντησε τον Θησέα και τον Πυρίθου. Εμείς θα συντομεύσουμε τον λόγο, ήδη τα νοήματα έγιναν φανερά. Όταν λέμε θησεύς, μόνο με το θήτα δηλούνται η θέασης. Άρα εδώ, στο φυσικό κόσμο, συνήντησε όλη αυτή την θέαση, δηλαδή όλη την δημιουργία, η οποία είναι ήτα φανερά και βρίσκεται, το κάθε σώμα έχει τον εσωτερικό του χώρο. Ο Θησεύς ζητούσε να ελευθερωθεί. Τον Θησέα μπόρεσε ο Ηρακλής να τον ελευθερώσει. Εκείνον όμως που δεν μπόρεσε ήταν ο Πυρίθους. Θέλω να σκεφτούμε κωδικά και απλά και επιστημονικός και πνευματικός, γιατί ο Πυρίθους δεν μπόρεσε να απελευθερωθεί από τον Ηρακλή. Από επιστημονικής απόψεως ο Πυρίθους είναι το πυρ το οποίο συσσωρεύεται και ρέει και συνεχώς τροφοδοτεί όλη την θέαση του χώρου. Δηλαδή ο Πυρίθους είναι το πυρ που θεάται μέσα στα σώματα και δεν μπορεί να αφαιρεθεί, διότι θα διαλυθεί όλη η φυσική δημιουργία. Από πνευματικής όμως απόψεως είναι το πυρ που θεάται και είναι η πείρα μας, οι γνώσεις μας. Αυτή δεν μπορεί να απελευθερωθεί, είναι πάντα δεσμευμένη και είναι η προσωπική περιουσία ενός εκάστου. Αφού λοιπόν ο Πλούτων συμφωνεί και δεν φέρνει καμία αντίρρηση, διότι ο Πλούτων είναι το πυρ, το ηλιακόν που έχει στερεωθεί εδώ και είναι ο ον και ο υπάρχον και είναι ο νους και είναι αυτός που μας νοιάζεται, συμφωνεί να ανέβει ο Κέρβερος στο φως. Όμως ο Ηρακλής, είπαμε ότι κατέβηκε από το τέναρον της Λακωνίας και της Λαγωνίας και της Αγωνίας και για να ζητήσει αυτό τον φωτισμό κουράστηκε. Αφού όμως κατάφερε να ολοκληρώσει το έργο του, η άνοδος, η απελευθέρωσης από πού γίνεται? Δείτε, από την Ερμιόνη ή από την Κορονία. Δηλαδή ο Ηρακλής ως φως έφερε εδώ τη γνώση, βοήθησε όλη τη φυσική δημιουργία, δηλαδή πέτυχε την ερμηνεία, δηλαδή πέτυχε τον φωτισμό του νοός. Γιατί πέτυχε την ερμηνεία? Διότι τον συνόδευσαν ο Ερμής και ο νους, δηλαδή η Αθηνά.
Και η άνοδος γίνεται μόνο αν εμείς επιτύχουμε έναν ηρμό νοητικό, έναν ηρμό φωτισμένο. Και η κορονία βεβαίως και η κορώνα, είδατε ότι είναι το κρανίο, δείτε τα ίδια γράμματα, γι' αυτό λέμε αν κάνουμε ανάγουμε πάντοτε σε πρωτοκωδικές το όνομα, μας αποκαλύπτονται όλες οι έννοιες. Τι είναι η κορονία? Είναι εδώ κάτω που ρέει το φως του νοός, δηλαδή το κρανίο μας, το οποίο συλλαμβάνει όλες αυτές τις θαυμαστές έννοιες. Άρα λοιπόν ο Ηρακλής επαξίως και επιτυχώς ολοκλήρωσε αυτόν τον καταπληκτικό άθλο. Φυσικά δεν τελειώνει εδώ, θα πάτε στους άθλους του Ηρακλέους όλοι εσείς οι συμπαθητές και θα διαβάσετε πάρα πολλές πληροφορίες που έχει ο μύθος. Κατάφερε λοιπόν να ανεβάσει τον κερβερόν, δηλαδή των τρεφόμενων, δηλαδή αυτό το υλικό φρόνημα των ανθρώπων θα λέγαμε, και να επιτύχει του σκοπού του. Έτσι λοιπόν το μήνυμα εδόθη και στο λίγο χρόνο που μας μένει θέλω να γίνει κατανοητόν ότι αυτός εδώ ο κόσμος είναι ο κόσμος της φθοράς, του θανάτου, της θλίψεως, της στενοχωρίας. Εμείς είμαστε δεσμευμένοι, δηλαδή είναι ο κόσμος του θανάτου. Ήδη η λέξη θάνατος μας αποκαλύπτει την θέαση του νοός που έρχεται και στερεώνεται σε ένα φυσικό σώμα. Όταν εμείς φύγουμε από αυτόν τον κόσμο, τότε πάβουμε να είμαστε θνητοί και γινόμαστε αθάνατοι. Αλλά επειδή είναι ένα ωραίο άκουσμα, θα μου επιτρέψει ο κύριος Σημεοφόρος και οι παλαιοί συμμαθητές να το περιγράψω για να γραφτεί, να ακούγεται και από άλλους που θα ακούσουν ενδεχομένως το μάθημα. Εγώ έχω αποδώσει με ένα ποίημα, επειδή μου αρέσουν τα ποίηματα, κάπου όταν έχω κάποια φώτιση, μ' αρέσει να εκφράζομαι ποιητικώς. Οπότε λοιπόν μπορούμε με έναν ωραίο ποιητικό τρόπο να απολαύσουμε την έννοια του θανάτου ως εξής. Είπαμε ότι εμείς είμαστε θείες ουράνιες δυνάμεις και κατεβαίνουμε εδώ και εγκλωβιζόμαστε. Άρα λοιπόν ήμουν στοιχείο ουράνιο, νους εκ του θεϊκού νοός. Μα θέλησα να θεαθώ και έλαβα ένα θα εμπρός. Το θα σημαίνει θέαση, της πτώσεως υπόσχεση. Και με το να είναι θανά, δυσάρεστη υπόθεση. Όμως με θέαση και νου, στη γη πώς να υπάρξω. Χρειάστηκα μια δύναμη και σώμα για να δράσω. Το τάφ σημαίνει δύναμη που στέρεα πορεύεται. Το όμικρον το σώμα μου για να συμπεριφέρεται. Είμαι λοιπόν και θα και να στον κόσμο υπαρκτός. Έχω ένα τος, σώμα γερό. Μην απορείς, είμαι θνητός. Πορεία αντίστροφη κοινό. Το τος το αποβάλλω και τη θνητή μου ύπαρξη ευθύς τη μεταβάλλω. Είμαι μια θέαση με νου, δυο έννοιες του θα και να. Δεν θέλω όμως να φαίνομαι και πάλι ξεκινά. Αφήνοντας τα γήινα, τη θέαση τη χάνω. Γίνομαι πάλι ένας νους γυρνώντας τα επάνω. Και έτσι βλέπουμε την πτώση και την απελευθέρωσή μας. Κύριε Σημεοφόρο, ο λόγος να εσάς. συμπληρώσω εγώ, να πω ότι αυτός ο κόσμος είναι του θανάτου, των θνατών ή θνητών, αλλά αυτή η θνητή είναι η θέα των νοητών. Εμείς, το αθάνατο μέρος μας, ως ουσία δηλαδή εκ του Θεού, είναι νοητή ουσία. Αυτό δεν θανατούται, παρότι ομιλούμε για τον κόσμο της φθοράς. Αυτός ο κόσμος της φθοράς είναι η μεταβολή της ύλης ή των φθαρτών σωμάτων. Και αυτή είναι μια λογική ένδειξη, αν όχι απόδειξης για όλους, ότι εμείς ως προς την ψυχή μας είμεθα αθάνατοι και ως προς το φυσικό μας σώμα θνητοί, με την έννοια ότι υπάρχει ένας νόμος σε όλο το σύμπαν. Ό,τι γεννάται, εκτός από
τον γεννητό Θεό εκ του αγεννήτου Θεού, ό,τι γεννάται μέλει και να τελευτήσει. Έχει δηλαδή εφήμερο ζωή. Η δική μας σαρκική ζωή είναι εφήμερος, αλλά η ψυχική μας ζωή είναι αθάνατος. Αυτά είχα να πω και σας ευχαριστώ πολύ για τη σημερινή μας συνεργασία. Νομίζω ότι η κάθοδος του Ηρακλέου στον Άδη μας έδωσε ήδη το δίδαγμα. Θα πρέπει και εμείς να κατεβαίνουμε στον Άδη τον δικό μας, να ανεβάζουμε τον Κέρβερο, δηλαδή τις κακές μας συνήθειες, την ηλική μας φύση στο φως. Και για να μην νιώθετε φόβο, όταν βρίσκεστε έτσι ενσυνειδήσεις στον Άδη, να τραγουδάτε. Το ρήμα άδο σημαίνει τραγουδό. Μάλιστα. Άρα εμείς άδουμε επειδή είμαστε στον Άδη. Θέλω να πιστεύω ότι αυτά τα 8 μαθήματα ήταν αρκετά αποκαλυπτικά για σας. Βέβαια να ξέρετε ότι περισσότερα δεν είπαμε και λιγότερα είπαμε. Η έρευνα του κώδικος είναι ατελεύτητος. Είναι μια πανεπιστημονική γνώση που αναδεικνύεται και είναι αυτονόητο ότι δεν πρόκειται να τη λάβουμε ούτε σε ένα μήνα ούτε σε ένα χρόνο. Είναι μια διαβίου εκπαίδευσης και εκπαίδευσης. Σημασία έχει ότι τα κλειδιά δόθηκαν. Εμείς πρέπει να αναγνωρίζουμε τις έννοιες των γραμμάτων σε όλα τους τα επίπεδα. Υπάρχουν συμμαθητές οι οποίοι παρακολουθούν 5 και 6 χρόνια. Με πολύ πίστη έρχονται συνέχεια εδώ, δηλαδή με αφοσίωση, παρότι έχουν πολλές ασχολίες, και ομολογούν ότι κάθε φορά αντιλαμβάνονται και κάτι περισσότερο. Δηλαδή είναι ένας νέος τρόπος σκέψεως και εμείς μπορούμε να ανακαλύψουμε αυτά που ήδη γνωρίζουμε και αγνοούμε ότι τα γνωρίζουμε. Εν ολίγης δηλαδή να συμφιλιωθούμε με αυτόν τον συμπαντικό νου, τον παγκόσμιο νου, και να αναζητήσουμε αυτή τη γνώση η οποία είναι κληρονομία μας και μας ανήκει. Αγαπητοί συμμαθητές, ο λόγος σε εσάς τώρα. Ευχαριστούμε για σήμερα και πιστεύουμε στα καλύτερα. Μπορείτε να... Η Παναγία από τον Άγγελο. Ο κρίνος λοιπόν ανήκει στις Ηριδίδες ή Ηριδοειδή, το οποίο είναι... Ναι, ο κρίνος ανήκει στις Ηριδίδες ή Ηριδοειδή, φυτά από όδη μονοκοτυλίδωνα. Η οικογένεια περιλαμβάνει 57 είδη και 1500 περίπου, 57 γέννη και 1500 περίπου είδη.